στον Χρήστο Αρχηρίου που είναι μαζί μας. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα, Σοφία. Καλησπέρα στους τηλεθεατές και στα παιδιά στο Control. Ακούμε το σχόλιο σου. Πού θα εστιάσουμε σήμερα? Λόγω του τι συμβαίνει μεταξύ ΗΠΑ και Ιράν, έλεγα να εστιάσουμε στην επικείμενη συμφωνία. Αν θυμάσαι καλά, την 1η Μαΐου... Συγγνώμη. Βλέπεις συμφωνία να ολοκληρώνεται? Κάποια στιγμή ναι. Δεν ξέρω αν θα είναι άμεσα, αλλά κάποια στιγμή ναι. Γιατί σου θυμίζω την εκπομπή που κάναμε 1η Μαΐου στο κανάλι. Σου είχα πει για την βραχυπρόθεσμη και μεσοπρόθεσμη τιμή του πετρελαίου. Η τιμή που έδωσα που έπεφτε ήταν μετά από 8 εβδομάδες, άρα 2 μήνες. Δηλαδή από 1η Ιουλίου και μετά θα έχουμε μια πτώση, που σημαίνει ότι προς τέλος Ιουνίου θα έχουμε μια ομαλοποίηση. Παρόλο που μπορεί να υπογραφεί τις επόμενες μέρες, γιατί ο πρόεδρος Τραμπ είπε ότι θα υπογραφεί τη Δευτέρα μάλλον. Άρα έχουμε άλλες περίπου 3 εβδομάδες μέχρι την ομαλοποίηση. Έτσι πιστεύω ότι θα πάει η δουλειά. Μέχρι από αρχές Ιουλίου ίσως να έχουμε μια ομαλοποίηση στις τιμές και στις αγορές. Το αν θα γίνει νωρίτερα μένει να το δούμε. Απλά βάσει των στοχευμένων και διαδοχικών διαρροών από υψηλόβαθμους αξιωματούχους είτε της Ουάσιγκτον είτε του Τελαβίβ, στα μέσα φαίνεται ποια είναι τα σημεία σύγκλησης και που συμφωνούν και που διαφωνούν. Τα σημεία σύγκλησης είναι το οικονομικό δέλεαρ, δηλαδή το Ιράν καίγεται να ανασάνει οικονομικά, έχει πολύ σοβαρό πρόβλημα. Υπάρχει λοιπόν καταρχήν συμφωνία για σταδιακή άρση συγκεκριμένων αμερικανικών κυρώσεων που αφορούν κυρίως τις εξαγωγές πετρελαίου και τη δέσμευση ιρανικών κεφαλαίων στο εξωτερικό με αντάλλαγμα το πάγωμα του εμπλουτισμένου ουρανίου σε υψηλό ποσοστό. Το ένα είναι αυτό, υποσυζήτηση και αυτό. Το άλλο είναι ο έλεγχος των πρόξης, δηλαδή Χεσμπολά και Χούθη. Το σχέδιο προβλέπει έναν μηχανισμό που το Ιράν θα αναλάβει να μαζέψει τους συμμάχους, εντός εισαγωγικών η λέξη μαζέψει, τους συμμάχους του, επιβάλλοντας εκεχηρία στο Λίβανο και σταματώντας τις επιθέσεις των Χούθη στην Ερυθρά θάλασσα, έτσι ώστε να αποκατασταθεί και η διεθνής ναυσιπλοεία. Κάτι το οποίο καταλαβαίνουμε τους καίει όλους λόγω της παγκόσμιας οικονομίας. Επίσης, έχουμε μέσω της συναλλακτικής διπλωματίας, που είναι ένας όρος που θα μπει σιγά σιγά στην καθημερινότητά μας και θα ακούμε όλο και περισσότερο, έχουμε την συναλλακτική φιλοσοφία του πρόεδρου Τραμπ. Δηλαδή, η Ουάσιγκτον προσφέρει στο Ιράν μια θέση στο τραπέζι μιας νέας περιφερειακής αρχιτεκτονικής, που δεν έχει ακουστεί ακόμα αυτό, με αντάλλαγμα τη μη περαιτέρω στρατιωτική κλιμάκωση, θέλοντας να πλασάρει τη συμφωνία του ως μια τεράστια επιχειρηματική και διπλωματική επιτυχία τύπου Συμφωνία του Αβραάμ. Αυτό δεν είναι σίγουρο ότι θα το καταφέρει, αλλά εκεί είναι ένα σημείο που θα έχει τρεβεί. Και το κρατάμε, γιατί δεν έχει ακουστεί μέχρι τώρα, γι' αυτό σας το ανακοινώνω. Τα σημεία της διαφωνίας τώρα είναι το παράθυρο για τα πυρηνικά. Το Ισραήλ αρνείται κατηγορηματικά οποιαδήποτε συμφωνία επιτρέπει στο Ιράν να διατηρήσει και την παραμικρή υποδομή για μελλοντικό εμπλουτισμό. Ο Νετανιάχου θεωρεί ότι το σχέδιο του Τραμπ απλώς αγοράζει χρόνο και αφήνει το Ιράν στο κατόφλι μιας πυρηνικής βόμβας αργότερα. Πράγμα το οποίο δεν απέχει από την πραγματικότητα, η αλήθεια είναι. Το δικαίωμα στο προληπτικό πλήγμα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο αγκάθι. Το Ισραήλ απαιτεί να αναγραφεί ρητά, ή τουλάχιστον αν δεν είναι ρητά να συμφωνηθεί παρασκηνιακά με τις ΗΠΑ, ότι αν το Ιράν παραβιάσει τον παραμικρό όρο, το Τελαβίβ θα έχει νόμιμο δικαίωμα να βομβαρδίσει πυρηνικές εγκαταστάσεις στο Φορντό και Νατάνζ. Το Ιράν φυσικά δεν θα δεχτεί κάτι το οποίο θα είναι συνθηκολόγηση υπό την απειλή όπλου, όπως είναι αυτό με τα πυρηνικά, δηλαδή όπως ακουγόταν προημερών ή προμηνός να βγουν από τη χώρα. Συνθηκολόγηση υπό την απειλή όπλου το ξεχνούν οι ΗΠΑ και το Ισραήλ. Ο ρόλος τώρα των Αμερικανικών υπηρεσιών που σου είχα αναφέρει την προηγούμενη εβδομάδα και είχα αναφέρει και στους τηλεθεατές, δηλαδή τον πόλεμο της δικαιοδοσίας, κουμπώνει απόλυτα εδώ με το τι συμβαίνει μεταξύ της κόντρας της CIA και του Πενταγώνου. Η CIA και η Εθνική Ασφάλεια ΗΠΑ, που προτιμούν τον έλεγχο μέσω πληροφοριών και κυβερνοεπιθέσεων, πιέζουν για τη συμφωνία, θεωρώντας ότι μπορούν να ελέγξουν το Ιράν. Αντίθετα, η υπηρεσία πληροφοριών του Πενταγώνου και οι στρατιωτικοί συμφωνούν με το Ισραήλ, προειδοποιώντας ότι το Ιράν χρησιμοποιεί τη συμφωνία ως προπέτασμα καπνού για να ξεγελάσει τη Δύση. Αυτά τα λέω γιατί είναι ένα δείγμα της κολυσιεργίας των όσων συμβαίνουν εκεί. Είτε πρόκειται για στρατιωτικό χτύπημα το οποίο αναβάλλεται, είτε πρόκειται για συμφωνία η οποία περνάει από διάφορους κοπέλους και δεν ολοκληρώνεται. Και
πρέπει ο κόσμος να καταλάβει για ποιο λόγο γίνεται αυτό. Οι λεπτομέρειες του σχεδίου λοιπόν που διαρρέουν στο προσκήνιο που σας είπα προηγουμένως, Ναι. αν υποθέσουμε ότι αυτές είναι, δείχνουν ότι δεν μιλάμε για ένα σχέδιο ειρήνης, αλλά μιλάμε για μια ορολογιακή βόμβα, η οποία θα εκραγεί όταν αποφασίσουν αυτοί που την έχουν τοποθετήσει. Ναι, μεν συμφωνούν στο να πέσουν οι τόνοι για το πετρέλαιο και να μαζευτούν οι Χούθις, αλλά η διαφωνία είναι υπαρξιακή. Ναι. Το Ισραήλ απαιτεί το δικαίωμα να βομβαρδίσει το Ιράν αν δει την παραμικρή παρασπονδία. Εκεί όμως αφήνουμε ένα αστερίσκο, γιατί δεν ξέρουμε πώς θα προκληθεί αυτή και τι θεωρούν παρασπονδία. Και το Αμερικανικό Πεντάγωνο, σε ένα πρωτοφανή εμφύλιο αυτή την περίοδο με τη CIA, σιγοντάρει το Τελαβίβ, αμφισβητώντας την ίδια την πολιτική γραμμή του Λευκού Οίκου. Γι' αυτό και βλέπουμε αυτή την κολυσιεργία και αυτό το πινκ-πονγκ ανάμεσα στον Ντόναλντ Τραμπ και στον πρόεδρο Νετανιάχου. Και είναι και λάθος η ρητορική που χρησιμοποίησε ο πρόεδρος Νετανιάχου, που είπε χθες το είπε πριν από λίγες ώρες, ότι όσο είμαι παρόν δεν θα υπάρχουν πυρηνικά ή δεν θα έχει καθόλου εμπλουτισμένο ουράνιο το Ιράν. Στην κατάσταση και στη θέση όμως που είναι, ο πρόεδρος Νετανιάχου, αφού τον υποστήριξε πριν από αρκετό καιρό ο Ντόναλντ Τραμπ και ζήτησε και το συγχωροχάρτη, το pardon δηλαδή που δίνει ο πρόεδρος για τον Νετανιάχου, τώρα μπορεί να το αποσύρει αυτό έτσι που πάει η δουλειά. Και δεν ξέρουμε και ο Νετανιάχου για πόσο καιρό θα είναι επικεφαλής του Ισραήλ με αυτά που λέει. Τέλος πάντων, το κλείνω την παρένθεση. Άρα λες ότι το μέλλον του είναι αβεβαίο. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Αυτό που βλέπουμε λοιπόν είναι ένα σχέδιο κατάπαυσης πυρός, ναι, το οποίο είναι καταδικασμένο στην αποτυχία για να επαναληφθεί αυτό που έχουμε εδώ. Και εδώ κουμπώνει η θεωρία που σας είχα πει, θεωρία μου περί δίνης των αένων πολέμων, αλλά και η θεωρία που υπάρχει εδώ και πολλές δεκαετίες περί αένων πολέμων. Δεν πρόκειται δηλαδή να έχουμε κατάπαυση πυρός για πολλά χρόνια. Θα έχει ένα ορισμένο χρονικό περιθώριο και μετά όταν τελειώνει θα έχουμε ξανά, όπως σας είπα, σε ένα καρτεσιανό άξονα XY πολύ δυνατά χτυπήματα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Ναι. Τώρα, να επανέλθω. Τι δείχνει η στάση Τραμπ? Από τις τελευταίες εξελίξεις λοιπόν βλέπουμε ότι ο Τραμπ πιέζει για κατάπαυση του πυρός και μια ευρύτερη συμφωνία με το Ιράν, φτάνοντας να ακυρώσει σχεδιαζόμενα πλήγματα, όπως σας είπα προηγουμένως, και να δηλώσει ότι μια συμφωνία βρίσκεται κοντά, δηλαδή τη Δευτέρα που είπε. Ταυτόχρονα όμως υπάρχουν και δημοσιεύματα που εμφανίζεται ο ίδιος να λέει ότι ο Νετανιάχου δεν κάνει κουμάντο στις αμερικανικές διαπραγματεύσεις με την Τεχεράνη. Είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως. Αυτό λοιπόν από μόνο του είναι πολιτικά ενδιαφέρον και συνδέεται με τη δικαιοδοσία των υπηρεσιών, των μυστικών υπηρεσιών και πληροφοριών των ΗΠΑ. Πιο πολύ δείχνει δύο διαφορετικές σχολές μέσα στο ίδιο αμερικανικό σύστημα. Η πρώτη σχολή λοιπόν έχει προτεραιότητα την υποστήριξη του Ισραήλ, την πίεση προς το Ιράν και τη διατήρηση της υψηλής στρατιωτικής πίεσης. Η δεύτερη σχολή όμως λέει αποφυγή μακροχρόνιου πολέμου, συγκέντρωση πόρων απέναντι στην Κίνα και αποτροπή ενεργειακού σοκ. Αυτός ο ανταγωνισμός στρατηγικών προτεραιοτήτων δεν είναι καθόλου παράλογος, που μπορεί να ακούγεται έτσι, αλλά δεν είναι. Γιατί θα πω? Γιατί μέσα στις ΗΠΑ συγκρούονται διαφορετικές σχολές στρατηγικής, διαφορετικά δίκτυα ελίτ, διαφορετικές αντιλήψεις για Ρωσία, διαφορετικές αντιλήψεις για Ιράν, διαφορετικές αντιλήψεις για Κίνα. Αντιθέτως, αν δεν συνέβαιναν αυτά, θα έπρεπε να μας εκπλήξουν. Διότι μιλάμε για την ισχυρότερη χώρα του πλανήτη με τεράστιο γραφειοκρατικό μηχανισμό, με πολλαπλές υπηρεσίες πληροφοριών, με αμυντική βιομηχανία, με think tanks, με πολιτικά κόμματα, με οικονομικά συμφέροντα, Αυτό λοιπόν, μάλλον θα ήταν σχεδόν αφύσικο να υπάρχει μόνο μία γραμμή. Διότι αν υπήρχε μόνο μία γραμμή, δεν θα ήταν οι ΗΠΑ, θα ήταν η Κίνα. Αν παρατηρήσουμε λοιπόν τις τελευταίες εβδομάδες, φαίνεται ότι ο πρόεδρος Τραμπ προσπαθεί να επιβάλλει μια λογική αποκλιμάκωση με το Ιράν, ακόμα και όταν τμήματα του περιφερειακού συστήματος ασφαλείας πιέζουν προς την αντίθετη κατεύθυνση. Αυτό δεν σημαίνει λοιπόν ρήξη δε και σόνη ΗΠΑ και Ισραήλ. Σημαίνει όμως ότι τα αμερικανικά συμφέροντα δεν ταυτίζονται πάντα απόλυτα με τις επιδιώξεις των συμμάχων τους. Και εδώ βάζω και έναν αστερίσκο και για άλλες χώρες, μεταξύ των οποίων είμαστε και εμείς. Αλλά κυρίως το βάζω και για τη Γαλλία. Κλείνω την παρένθεση. Το πιο ενδιαφέρον γεωπολιτικό ερώτημα για μένα λοιπόν δεν είναι αν ο Τραμπ συγκρούεται με το Ισραήλ. Είναι εάν η Ουάσιγκτον έχει καταλήξει ότι ένας παρατεταμένος πόλεμος με το Ιράν εξυπηρετεί λιγότερο τα αμερικανικά συμφέροντα από όσο εξυπηρετεί τα συμφέροντα των άλλων περιφερειακών συμμάχων όπως είναι το Ισραήλ. Αν ισχύει αυτό, τότε η κατάπαυση πυρός δεν είναι απλά μια διπλωματική κίνηση. Είναι μια ένδειξη στρατηγικής ιεράρχησης προτεραιοτήτων της αμερικανικής ηγεσίας.
Αυτά είναι για όσα έχουν να κάνουν με το Ιράν. Θες να με ρωτήσεις κάτι για να... Όχι. Εγώ αν έχουμε χρόνο να προχωρήσω λίγο και για την Τουρκία που θέλω να πω κάποια πράγματα. Για πάμε και στην Τουρκία. Σε ακούμε με ενδιαφέρον. Για πάμε και στην Τουρκία να δούμε τι έχουμε. Ναι. Καταρχάς, επειδή εγώ δεν είμαι κοντά σου και δεν είμαι σε πάνελ, θα ήθελα, εάν μπορέσεις κάποια στιγμή, μιας και εσύ συνδιαλέγεσαι και μιλάς με στρατιωτικούς που είναι καλεσμένοι σου, αν θέλεις, να κάνεις την εξής ερώτηση. Τι θα συνέβαινε εάν η Ελλάδα πήγαινε στα 12 ναυτικά μίλια? Αν η Ελλάδα πήγαινε στα 12 ναυτικά μίλια, θα είχαμε την σχέση που έχουμε με τις Ηνωμένες Πολιτείες και την στρατιωτική σχέση που έχουμε, την αμυντική μάλλον συνεργασία, που έχουμε με τη Γαλλία. Εάν πηγαίναμε στα 12 ναυτικά μίλια, θα είχαμε την εν μέρει στήριξη της Αιγύπτου. Άραγε. Αυτά που λέω δεν είναι ρητορικές ερωτήσεις. Όχι, αλλά είναι οι συσχετισμοί που έχουμε. Ναι, γιατί ακούω πολλούς για τα 12 ναυτικά μίλια. Έχει σκεφτεί κάποιος από αυτούς τους στρατιωτικούς που το λένε τι θα συνέβαινε αν πηγαίναμε στα 12 ναυτικά μίλια? Τώρα θα μου πεις, επειδή μπορεί να συνέβαινε κάτι, εμείς δεν πρέπει να το κοιτάξουμε ή να το προωθήσουμε? Κάτι δικαιώματα δεν είναι? Ναι, θα σου πει. Ναι, αλλά προσοχή. Πολύ σωστά. Κυριαρχικά δικαιώματα και αναφέρω το δικαίωμά μας. Ναι, αλλά το θέμα είναι και πού απευθυνόμαστε για να το κάνουμε. Δηλαδή, έχοντας μία εικόνα σταθερού πυλώνα στην περιοχή, η οποία εικόνα σταθερού πυλώνα μας έχει οδηγήσει στο να αυξήσουμε το γεωστρατηγικό μας αποτύπωμα, τελικά τι θέλουμε? Να το αυξήσουμε και να έχουμε τη στάση που έχουμε, την αμυντική, ή να το απεμπολίσουμε και να πάμε στα 12 ναυτικά μίλια και για πυρημιχθεί το? Ας αποφασίσουμε τι θέλουμε. Σωστά. Μπράβο. Γι' αυτό σου είπα, κάνει την ερώτηση να δω και τι θα απαντήσουν οι άνθρωποι, γιατί εγώ δεν έχω μαζί τους. Δεν συναλλαγούμε μαζί τους. Τέλος πάντων, ήθελα να μιλήσω τώρα για τον Υπουργό Εσωτερικών της Τουρκίας που είπε για το Οθωμανικό παρελθόν ότι θα ελευθερώσουν και τα Ιεροσόλυμα που είναι κατεχόμενα και να περάσουν ξανά στο Οθωμανικό παρελθόν. Από εκεί και πέρα να καταλάβεις, γι' αυτό το είπα και προηγουμένως, να καταλάβουμε με ποιους έχουμε να κάνουμε και το τι λένε. Προφανώς γνωρίζουν για το εσωτερικό τους κοινό τι λένε, αλλά υπάρχει και το άλλο κοινό που δεν είναι εσωτερικό. Η Ιερουσαλήμ βρισκόταν υπό Οθωμανικό έλεγχο για 400 χρόνια μέχρι την πτώση της αυτοκρατορίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Στο μυαλό λοιπόν της σημερινής ηγεσίας στην Άγκυρα, η Τουρκία είναι ο νόμιμος κληρονόμος αυτής της γεωγραφίας. Ισχύει αυτό όμως για σήμερα? Όταν διεκδικούν ρόλο ή κυριαρχία στα Ιεροσόλυμα, λένε στη διεθνή κοινότητα τα σύνορα της τουρκικής επιρροής δεν σταματούν στα σημερινά του σύνορα, αλλά επεκτείνονται σε όλες τις πρώην Οθωμανικές επαρχίες. Άρα, τι έχουμε εδώ σαν επιχείρημα υπέρ της Ελλάδος? Έχουμε την υποκρισία των 2 μέτρων και 2 σταθμών. Από τη μία πλευρά λοιπόν η Τουρκία εμφανίζεται στη Μέση Ανατολή ως ο προστάτης των καταπιεσμένων, καταγγέλει το Ισραήλ για παραβίαση του διεθνούς δικαίου και ζητά την απελευθέρωση εδαφών. Σωστά? Έτσι δεν είπε ο Υπουργός? Έτσι. Απ' την άλλη πλευρά όμως, η ίδια αυτή η χώρα κατέχει παράνομα το 37% της Κύπρου. Εισβάλλει συστηματικά στη Συρία, εισβάλλει συστηματικά στο Ιράν. Υπογράφει παράνομα μνημόνια με τη Λιβύη. Ψηφίζει νομοσχέδια όπως η Γαλάζια Πατρίδα για να εφαρπάξει ελληνική υφαλοκρηπίδα. Καταλαβαίνουμε λοιπόν με ποιους έχουμε να κάνουμε. Αν δεν είμαστε λοιπόν εμείς η φωνή της λογικής και της σταθερότητας, χάσαμε το παιχνίδι το οποίο παίζουμε. Γι' αυτό και σου είπα πριν από 1-2 εβδομάδες ότι είναι ένα παιχνίδι στρατηγικό υπομονής. Υπομονής. Αν θέλουμε τώρα να ξεσηκώσουμε τον κόσμο και να του αυξήσουμε εμείς για την πατρίδα, την αγάπη του για την πατρίδα, ή να τους σκόσουμε τα μυαλά ότι εμείς θα φτάσουμε, δεν ξέρω πού θέλουμε να φτάσουμε, αυτό είναι άλλο θέμα. Δηλαδή, άμα θέλουμε να βάλουμε τον κόσμο σε μια διαδικασία να πει γιατί δεν κάνουμε εμείς αυτά που κάνει η Τουρκία, δεν γίνεται. Αν θέλουμε να είμαστε σοβαροί με τον εαυτό μας και να θέλουμε να πετύχουμε το στόχο μας, δεν γίνεται. Όχι ότι δεν μπορούμε, άλλο το δεν μπορώ και άλλο ότι η στρατηγική της λογικής που έχω δεν θα μου το επιτρέψει, γιατί θέλω να κερδίσω, όχι να χάσω. Όταν προσπαθώ λοιπόν και έχω χαλάσει, έχω δώσει τόσο χρόνο και τόσο χρήμα για να μπορέσω να πείσω τους εταίρους στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι οποίοι δεν γνωρίζουν καν ότι συνέβαινε, δηλαδή δεν θέλουν να γνωρίζουν εδώ, και θέλω να το πω αυτό, τότε έχουμε σαφώς πρόβλημα. Γιατί πιο εύκολο θα τους είναι να πιστέψουν την Τουρκία από ότι να πιστέψουν εμάς. Γιατί εμείς χαλάσαμε πολλά περισσότερα χρήματα και πολύ περισσότερο κόπο κάναμε.
πηγαίνοντάς τους στα βίντεο από το λιμενικό, από την πολεμική αεροπορία και από το πολεμικό ναυτικό, για να τους πείσουμε ότι εμείς είμαστε αυτοί που είναι όντως ο πυλώνας προστασίας στην περιοχή και όχι η Τουρκία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν είναι ένας οικονομικός γίγαντας, αλλά είναι ένας γεωπολιτικός νάνος. Δεν μπορούμε να στηριχτούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τι να κάνουμε τώρα? Δεν λέμε να φύγουμε, φυσικά, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση, μην πάμε στο άλλο άκρο, η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι το σπίτι μας, είναι ένας πυλώνας προστασίας. Δεν το συζητάω καν. Αλλά από την άλλη, γεωπολιτικά, γεωοικονομικά, γεωστρατηγικά, μετά όσο έχω εξηγήσει και τις προηγούμενες εβδομάδες, πρέπει να μετακινήσουμε τη στρατηγική μας προς Ηνωμένες Πολιτείες, άξονα Ισραήλ και αν μπορέσουμε και Αιγύπτου. Ωραία. Νομίζω ότι κατανοητό και ο προβληματισμός και η ανησυχία, αλλά και η διάσταση την οποία έδωσες. Λοιπόν, θα πρέπει να είμαστε πιο πολύ έξυπνοι, γιατί εμείς επιβιώσαμε λόγω εξυπνάδας. Από τον Όμηρο και την Ηλιάδα, από τον Όμηρο, όσο έχει γράψει ο Όμηρος, το καταλαβαίνει πώς έχει επιβιώσει ο Έλληνας και την Ηλιάδα, μέχρι το πώς επιβιώσαμε και επί τουρκοκρατίας. Λοιπόν, επιβιώσαμε με το μυαλό μας. Και αυτό πρέπει να προωθήσουμε. Ναι, Χρήστο, να σε ευχαριστήσουμε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη Παρασκευή. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.